Λοιπόν, καλησπέρα από τα κλειστά των Ανολιοσίων. Εδώ που οι Σαν Αντώνιος Μέρς θα αντιμετωπίσουν την Trelleborg για το πρωτάθλημα της Μάστερ. Οι γηπεδούχοι βρίσκονται στο 5-3. Στο 3-4 φιλοξενούμενοι. Πρώτο καλάθι για τους Σαν Αντώνιο. Διαχειρός Γιαννόπουλου. Γρήγορα. Θα κάνει το 2-0. Δεν θα καταφέρουν να τελειώσουν τη φάση και να πετύχουν το πρώτο τους καλάθι. Νέο καλάθι, 4-0. Δύο, μπαλά στο σίδερο. Αλλά η Τζόγκ ήταν ο πρωταγωνιστής. Δεν καταφέρει να εξορχίσει. Το 4-0 θα παραμείνει. Γρήγορο παιχνίδι από την Trelleborg. Υπερβολικός αλτρουισμός. Θα το βγει σε καλό. Πρώτο καλάθι. 4-2. Από το νούμερο 10 της Trelleborg. Το Δρακόπουλο. Γιαννόπουλος κέρδισε το φάουλ, θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Άστοχο στην πρώτη. Άστοχος και στη δεύτερη, το 4-2 θα παραμείνει. Η Trelleborg δεν θα καταφέρει να φέρει το παιχνίδι στα ίσα. Μεταφορά της μπάλας, ο Ρέφ ήταν μπροστά, το είδε. Ο Γιαννόπουλος χαμογελάει. Ουσιαστικά το παραδέχεται. Το καλάθι δεν θα μετρήσει και όχι μόνο δεν θα μετρήσει. Ωραία, θα συρρήξει επιθετικό φάουλ. Αν είδα καλά και δεν ήταν κάτι άλλο. Μπράβο. 8-2. Συν 6. Ο Βαγενάς δεν τα καταφέρει να πείσει την μπάλα στο καλάθι. Από την άλλη, ο Μανδρώνης δεν τα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Καλάθι για την Trelleborg. Θα ρίξει τη διαφορά. Στους 4. Θα βγάλουν και την άμυνα.
προσπάθεια για ευνηδιασμό. Θα πάρουν το φάουλ. Ανακόπτεται ή όποια φιλοδοξία για κάτι τέτοιο. Από το σου, το ριμπάντο από ποιον. Στο Γιάννοπουλο. Θα κάνανε όλοι λίγο μαντάρα εδώ η Σαν Αντώνιο. Στην προσπάθεια να βγάλουν με συνδυασμό. Έχουμε φάουλ. Γίνει το λάθος. Οι δύο ομάδες είναι λίγο βιαστικές, χωρίς ρυθμό, σουτιών πόντων, η μπάλα στο σίδερο. Εν συνέχεια εκείνη κατέληξε στα σίγουρα χέρια του Βαγενά, τα οποία τελικά δεν ήταν και τόσο σίγουρα, διότι ακολούθησε λάθος. Είπαμε, είναι νευρικές και οι δύο ομάδες. Σουτιών πόντων, πολύ κακό σουτ. Νέο λάθος. Δεν παρακολουθούμε και τον καλύτερο. Ποιοτικά παιχνίδι σε αυτά τα πρώτα λεπτά. 12. Με time out. Γρήγορα, γρήγορα. Που καλεί ο coach Καραδενισλής. Τέλος time out. Οι απαραίτητες οδηγίες δόθηκαν. Κατέρωθε στους δύο πάγκους. Το νούμερο 29, ο Παύλο Βαγγέλης, ο αριστερό κυράς. Εξαπέλυσε τρίποντη βόμβα η οποία βρήκε στόχο. Το 12 έγινε 17, έχουμε ένα μικρό σερί 5-0 από την Τρέλεμπορτ. Να αρχίσει και πιέζουν στην άμυνα, έχουν ανεβάσει ρυθμό. Γιαννόπουλος δεν θα βρει στόχο, ταμπλό ήθελε εκεί κατά την ταπεινή μου άποψη. Για πιο σίγουρα. Τόσο αμέσως ο Γιώργος ο Μπρίντεζης και έξω το πεταχτάρι. Οι δύο ομάδες έχουν συναντηθεί αρκετές φορές στο παρελθόν. Παλή γνώριμη. Νέος σουτιατρής, τη φορά άστοχο. Από τον Δρακόπουλο. Σταυρωτές. Η μπάλα θα περάσει. Στον Μανδρώνη, ο οποίος δεν έχει κανένα πρόβλημα να αφήσει την μπάλα στο καλάθι και να κάνει το 12-17. Γίνει το λάθος. Σαν Αντώνιο θα φύγουν στον ευνηδιασμό. Ο Μανδρώνης θα πετύχει άλλο ένα καλάθι. Το πήγε μέχρι τέλους, διέσχισε όλο το γήπεδο. Δεξί διάδρομο, δεξί χέρι. Tap score. 3-2 για το τέλος. Καλάθι για την Τρελεμπόρκ από τον Παύλου. 14-9. Γιαννόπουλος. Θα πάρει το φάουλ. Ο Στεργιόπουλος, ναι μεν, ήταν σε σωστή θέση το κορμί του, αλλά ήταν σε κίνηση. Έκανε ακόμα πλάγια βήματα. Δεν ήταν ακίνητος ώστε να πάρει το επιθετικό. Εάν όχι το επιθετικό, να μην σφυρίξει καν φάουλ ο διευθυντής, γιατί ουσιαστικά αυτό ζήτησε. Ο Μανδρώνης αυτή τη φορά θα βρει τείχος. Υπό πολύ δύσκολες συνθήκες η προσπάθεια η οποία πήγε να πραγματοποιήσει.
Παύλου θα πατήσει καλά ότι ανάλογο το λίγο Μάικ. Το rebound όμως για την Τρέλεμπορ και επίσης σε 14 δευτερολέπτο. Στο Τριόπουλο ζήτα και την μπάλα ήταν μόνος του. Θεωρώ έπρεπε να την πάρει εκεί. Κάποιος πρέπει να σουτάρει ένα δευτερόλεπτο. Παύλου υπό την πίεση του χρόνου θα στοχίσει. Τι έδωσε ο ρεφ. Κερδίζει ο Μανδρώνης, ο κύριος εκφραστής των τελευταίων επιθέσεων των Σαν Αντώνιο. Έστω στην πρώτη. Άσοδος στη δεύτερη. Οι Οράνοι θα καθαρίσουν την υπόθεση rebound. Θα προσοδεύουμε προς το τέλος της πρώτης στροφής της αναμέτρησης. Ο Γιώπουλος θα κάνει βήματα. Έκανε. Με μια μικρή επιφύλαξη. Αλλά νομίζω γίνανε. Γιαννόπουλος θα το αποπονήσει. Όχι, δεν ήταν ο Γιαννόπουλος. Ο Γιαννόπουλος ήταν αυτός ο οποίος έδωσε αυτή την θεοπάλαβη πάσα. Ο Καλαϊτζόγλου ήταν ο πρωταγωνιστής. Αυτός έκανε το 18-9. Πρώτο καλή θα μειώσει σε 18-11. Το σουτ με ταυλό, όχι, τέλος πρώτου δεκαλέπτου, στο σύν 7 το Σαν Αντώνιο. Όλα έτοιμα για το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου, του δεύτερου δεκαλέπτου, συγγνώμη. Όχι, δεν τελείωσε τόσο γρήγορα το πρώτο, ακόμα στο λάθος. Κλέψουν την μπάλα. Και θα μειώσουν σε 18-13, θα πετύχουν το πρώτο καλάθι. Του δεκαλέπτου.
Γιαννόπουλος θα πάρει την προσπάθεια. Την μπάλα δεν τα βρει καν Στεφάνη. Θα πετύχουν το καλάθι, θα κάνουν το 20-13, θα στείλουν και πάλι τη διαφορά στο σύν 7. Φάουλ σειραδητής. Πόντων, μπάλα στο σίδερο. Ο Αλέξης θα κατεβάσει το rebound, άλλο ένα rebound. Έχει βοηθήσει και στις δύο πλευρές του παρκέ. Σε συγκεκριμένο κομμάτι του παιχνιδιού. Στου τριών πόντων. Το σου του Σταύρου, έξω από τη γραμμή των 6.75. Εδώ ο Μποχωρίδης εκβίασε την προσπάθεια με τον αντίπαλό του κρεμασμένο πάνω του και σε ένα σουτ εκτός ισορροπίας. Την μπάλα στη γωνία για 2. Μποχωρίδης ο rebound. Διαβολή στον Καλαϊτζόγλου, του οποίου πριν λίγο του φάγαμε ένα τρίποντο. Ζητάμε συγγνώμη. Νομίζω ότι ο Σταύρος δεν θα μας κρατήσει κακία. Γίνονται αυτά τα λάθη. Το χρεώσαμε στον φίλο του Γιαννόπουλο. Ίδια κοψιά, ίδια ακόμη, ίδιο μουσί. Δεν φταίμε εμείς. Στους τριών πόντων θα πηγήσει μπάλα στο Στεφάνη. Αλλά η Τζόγλου θα αντάξει την μπάλα, θα φύγει τον αντιπαλό του, τον Παύλου. Θα πάρει και το φάουλ. Αλλά η Τζόγλου δεν θα βρει στόχο. Κάνει το λάθος, λάθος πάσα. Ο Μανδρώνης θα την εκμεταλλευτεί και θα κάνει το 22-13. Πάμε σε ένα time out 6-15 για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τέλος time out. Στο καλάθι. Διαχειρός Βαγενά, ο οποίος θα ρίξει τη διαφορά στους 7, 22-15. Για 3, στο σίδερο η μπάλα. Θα πάρουν το επιθετικό rebound οι Οράνοι, θα ανανεώσουν την επίθεση. Νέο τρίποντο, ούτε αυτό, νέο επιθετικό, παίζουν βόλεϊ.
εδώ την φάση. Οι παίκτες του Καραπενισλή. Νέο τρίποντο το τρίτο στη σειρά. Αυτή τη φορά θα μπει ο επιμένονικά. Είναι γνωστό αυτό. Συγκεντρωθείτε λίγο. Ο Στεριόπουλος θα ρίξει τη διαφορά μετά από ώρα στους 4. Είχε να συμβεί αυτό από το 4-0 των πρώτων στιγμών της αναμέτρησης. Εδώ θα βγάλουν και την άμυνα. Έχουμε μπει στα τελευταία 5 λεπτά. 4:35 για την ακρίβεια. Εδώ θα γίνει το λάθος. Ο Γιαννόπουλος θα κλέψει. Δεν θα καταφέρει να βγάλει θυμιάσμο σε πρώτο χρόνο. Μαντρώνης από τις 45 μοίρες. Λυμπάτα από ποιον. Ο Δαλέζος ήταν αυτός, ο οποίος κατέβασε το αμυντικό. Ο Δραγόπουλος δεν εκμεταλλεύτηκε ούτε τώρα την ευκαιρία για την ομάδα του να κατεβάσει τη διαφορά ακόμα περισσότερο και να στείλει το παιχνίδι σε απόσταση μίας κατοχής. Λοιπόν, τα είπανε τώρα ο ρεφ με τον coach της Trelleborg. Μπράβο, Γιώργο! Εντάξει, λίγο έντονα, αλλά πάντα σε παντακόσμια. Θα πάρει όλο το δεξί διάδρομο. Θα αφήσει με το δεξί. Κακό τελείωμα το Τρακόπουλο. Σταύρου κέρδισε το φάουλ. Ήταν το πέμπτο ομαδικό. Δικαίωμα για δύο ελευθερές. Τσίντας θα περάσει στο μπάγκο τη θέση που θα πάρει ο Κατσούλης. 3:46. 3:16, συγγνώμη. Θα στοχίσει στην δεύτερη. 23-18. Ο Μανδρώνης θα έχει δικαίωμα και αυτός με τη σειρά του για άλλες δύο ελεύθερες βολές μετά τον Σταύρο, από τον οποίο πήρε τη σκυτάλη σχετικά σύντομα. Άστοχος και αυτός στην πρώτη. Άστοχος και στη δεύτερη, 0-2. 23-18 θα παραμείνει. Πάντα μπροστά η Γιουβεντούχη. Δεν έχει χάσει το προβάδισμα σε κανένα χρονικό σημείο της αναμέτρησης μέχρι στιγμής. Βαλέζος έξι με πλάτη, θα γυρίσει πάρα πολύ όμορφα. Θα μας θα χαλάσει στο τελείωμα. Αλλά ο Βαγενάς δεν θα το μιμηθεί. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 23-20. Το παιχνίδι πλέον είναι σε μια κατοχή. Η Trelleborg υπολείπεται 3 πόντους. Έχει μειώσει. Θα βγάλει και την άμυνα, θα την βγάλει, θα πάρει και το rebound. Ακόμα και να ισοφαρίσει μπορεί, εφόσον ευστοχίσει έξω από τη γραμμή των 6:75. Του 3 πόντων δεν θα του κάνει το χαντήρι μπάλα. Του Δρακόπουλου, καλό του φωνάζουν από τον μπάγκο, ήταν όντως καλό.
Καλαϊτζόγλου θα στοχίσει κι αυτός. Νταλέζος θα κατεβάσει άλλο ένα rebound. Είχε αρχίσει και δυναμώνει το παιχνίδι. Ο Αλέξης θα δώσει μια μεγαλοπρεπέστατη τάπα στον αντίπαλό του. Θα του πει όχι, δεν θα περάσεις, εγώ είμαι εδώ. Βαλέζος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 23-22. Το κάνει σαν τη διαφορά. Θα βγάλουν και την άμυνα και για να δούμε αν θα περάσουν και μπροστά. Νομίζω εδώ η Τρέλεμπορκ εν τέλει στάθηκε τυχερή. Θα έχει και πάλι την κατοχή στα χέρια της, αλλά βιάστηκαν. Είναι μια οργανωμένη επίθεση. Ακριβώς αυτό που φωνάζουν από τον πάγκο, κίνηση, υπομονή. Έχει φέρει το παιχνίδι στον πόντο, δεν χρειάζονται βιασύνες. Για ποιο λόγο? Δεν μπορεί να στοχούν για πάρα πολύ ώρα ακόμα οι Smurfs. Απόδειξε ότι ο Καλαϊτζόγλου άφησε την μπάλα στο καλάθι και την έστειλε τη διαφορά πάλι στους 3, 25-22. Σουτ τριών πόντων, μπάλα στο σίδερο. Ο Σεργιόπουλος δεν κατάφερε να φέρει το παιχνίδι σα ίσα. Σαν να βιάζονται να ισοφαρίσουν, σαν να βιάζονται να περάσουν μπροστά οι φιλοξενούμενοι. Γιαννόπουλος θα πάρει το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Έξω από την πρώτη. Στο σίδερο, η δεύτερη. Σεργιόπουλος θα δώσει ένα γρήγορο τέμπο στην επίθεση της ομάδας του. Συνδυασμός δεν θα βγει σε πρώτο χρόνο. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Λίγο το λάθος, 53 δευτερόλεπτα, βήματα. Έχει δίκιο ο ρεφ. Τα έκανε ο Κατσούλης. Rebound. Βαλέζος κέρδισε το φάουλ και θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. 23 και 7 απομένουν, έστω στην πρώτη. 26-23. Μπάλα στο σίδερο. Αλέξης θα καθαρίσει την υπόθεση rebound. Άλλο ένα rebound στο ενεργητικό του. 3 δευτερόλεπτα. Όλα για τους γηπεδούχους. Καλαϊτζόγλου θα προθέσει, θα πάρει το τρίποντο. Τηλεσορέφει επιθετικό φάουλ και τεχνική ποινή. 6 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Αυτά έχουν τα νεύρα. Γι' αυτό λέμε παιδιά καθαρό μυαλό. Και έκανε το φάουλ και δέχτηκε τεχνική ποινή. Όλα λάθος. Ρε, κύριε, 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 κύρι
άστοχος στη βολή της τεχνικής. Κωστρία θα παραμείνει, 4 δευτερόλεπτα. Καλέζος, κάποιος πρέπει να σουτάρει, δεν θα το κάνει κανείς. Τέλος πρώτου ημιχρόνου. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσουν, τι μας επιφυλάσσει στο δεύτερο ημίχρονο, στο συν 3 γηπεδούχοι. Όλα έτοιμα για το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Θα γίνει το λάθος, την μπάλα θα περάσει κατοχή στην Τρέλεμπορ. Έξι-25 το παιχνίδι για δεύτερη φορά στον πόντο. Από την ώρα που οι γηπεδούχοι αποσπάστηκαν. Ο Παύλου θα κοπεί από τον Αλέξη. Δεύτερο κόψιμο στο παιχνίδι. Του δίνει και καταλαβαίνει σε κοψίματα και rebound. Τρία φάουλ το 9 ο Στεργιόπουλος. Τρέλεμπορ θα κλέψει την μπάλα και θα έχει την ευκαιρία να περάσει μπροστά για πρώτη φορά στο παιχνίδι. Θα το κάνει. Διαχειρό Στεργιόπουλου 26-27. 8-40 πριν το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Ήταν η πρώτη στιγμή που οι Πορτοκαλί πέρασαν μπροστά στο σκορ. Για να δούμε αν ο Παύλου θα δώσει αέρα τριών πόντων. 26-29, γρήγορα time out για τους γηπεδούχους. Λοιπόν, το time out τελείωσε. Οδηγίες δόθηκαν. Έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι μας. Καλατζόγλου θα προσποιηθεί. Ο Γιαννόπουλος ουσιαστικά η μπάλα ήρθε συστημένη στα χέρια του, δεν έχασε την ευκαιρία. 28-29. Η μπάλα για τους γηπεδούχους. Λέξης θα βάλει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή. Πραγματοποιεί μία εξαιρετική εμφάνιση. Ψηλός, πλήρης. Σε όλους τους τομείς βοηθάει. Μπάω το ψήματα, τώρα και στο σκοράρισμα. Πάλι και τη βολή. Και το σημαντικότερο, θα βάλει την ομάδα του εκ νέου σε θέση οδηγού. 31-29. Στεργιόπουλος. Μπέλεψε εδώ λίγο την μπάλα. Γιαννόπουλος στην προσπάθεια του να κλέψει την μπάλα βρήκε με τα ακροδάχτυλό του, έχω την εντύπωση, το πρόσωπο του Δρακόπουλου. Σε καμία περίπτωση, όχι το πρόσωπο, συγκεκριμένα την καροτίδα. Εντάξει, δεν υπήρχε πρόθεση, τα δύο παιδιά τα λένε σε πολύ καλή ατμόσφαιρα, δίνουν και τα χέρια τώρα. Όλα καλά, την μπάλα για τους Πορτοκαλί. Κακόπουλος, Στεργιόπουλος, βήματα, δείχνει να μπορεί. Εμείς δεν έχουμε από εδώ άποψη, ήταν αρκετά τα σώματα μπροστά από την φάση την οποία διαδραματίστηκε. Bravo!
Ο Δαλέζος ο μικρός πέρασε στο παιχνίδι, το νούμερο 21, ο Σταύρος. Πιο νεαρό μέλος της αναμέτρησης. Ο Γιαννόπουλος δεν τα καταφέρει απολύτως τίποτα. 6:40 για το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Το 30-29 παραμένει. Η μάχη καλά μένεται, οι δύο ομάδες είναι πάρα πολύ κοντά. Δαλέζος θα πετύχει το καλάθι. Έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή ο μικρός. Εξαιρετικός. Εκπληκτική ενέργεια. Έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή. Συμπληρωματική. Το μπόνους. Μπράβο στο μικρό. Αυτοπεποίθηση χρειάζεται. Να μην το σκέφτεται. Να παίρνει πρωτοβουλίες. Αφού το έχει, Σταύρο μου. Μην σου πω, το έχει πιο πολύ από όλους αυτούς που είναι βρίσκονται στο παρκέ. Ας με συγχωρέσουν οι υπόλοιποι. Με τα μπλόκα Λαϊτζόγλου. Το 31. 44. Το 31-32 θα γίνει 33-32 και πάλι μπροστά. Ω, κοψιματάρα ήταν αυτή η τρίτη στο παιχνίδι από τον Αλέξη. Έχουν κλείσει εδώ τα φώτα τρεις φορές το κλειστό των αναγιωσίων από τον Νίκο. Παραλαμβάνω, πραγματοποιεί μια πλήρης εμφάνιση. Ο Γιαννόπουλος σε μια πολύ όμορφη ενέργεια. Αφήσει με το δεξί. Και θα βάλει την ομάδα του μπροστά και πάλι με 3, 35-32. Καλέζος. Πάρει νέα προσπάθεια. Με την αυτοπεποίθηση που του έδωσε η προηγούμενη ευστοχή, το προηγούμενο goal foul που πέτυχε. Σουδιά 3, σύντορο η μπάλα, άφησε το rebound. Μπάλα στο σίδερο, εκπληκτικό. Μένει, θα πάρει το foul. Από το Σταύρο έχω την εντύπωση. Ο Παύλου θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές, καθώς οδεύουμε προς το τελευταίο πεντάλεπτο της προτελευταίας τροφής του παιχνιδιού εδώ στο κλειστό των Αναλιωσίων. Εύστοχος η δεύτερη. 35-33. Ο μικρός θα πάρει το τρίποντο. Δεν θα το κάνει το χατήρι μπάλα. Επιθετικό rebound το Δαλέζο, τον πρεσβύτερο. Την μπάλα στο μικρό. Παύλου για τρεις. Κουταυτός. Ο Χωρίδης το rebound. Όμορφη ομαδική προσπάθεια, τελικός αποδέχτης ο Γιαννόπουλος, 37-33. Διαφορά άνω των 3 πόντων, είχε να συμβεί
από το 23-18 στα μέσα του δεύτερου δεκαλέπτου. Δανείζει στο επιθετικό, καλάθι και φάουλα τον ψηλό. Τριάντα επτά, τριάντα πέντε. Άστοχος ο ψηλός στη βολή. Η διαφορά θα παραμείνει στους δύο. Εκυβλέφτηκαν. Καλατζόγλου και Μποχωρίδης, παραλίγο να γίνει το λάθος. Αλέξης. Σταύρου για δύο. Μπάλα στο σίδερο. Καλατζόγλου για επιθετικό. Ο Σταύρου. Θα σπίτε. Θα στο πίσει. Ο Παύλου νομίζω ότι έκανε βήματα. Σε κάθαρα. Και νομίζω κάτι είχε κάνει και λίγο πριν δοθούν, ε. Υπερβολικό πάθος από τον Σταύρου και αυτός από τους διαπληθέντες απόψε. Δυο πόντων από τον Μαντρώνη που έχει ώρα να μιλήσει μετά το εξαιρετικό κυρίως πρώτο δεκάλεπτο το οποίο έκανε. Ο μικρός είναι μόνος του. Μέσα! Είπαμε, πρέπει να τολμήσει. Είναι παικταράς. Καλύτερος όλων όσων βρίσκονται απόψε στο πάρκε. Αδηγείται κατάφορα από τον box που δεν τον βάζει 40 λεπτά να παίζει. Εντάξει, 40 λεπτά όχι, μην είμαι και προβολικός. Αλλά coach πρέπει να το προσέξουμε το μικρό. Εντάξει. Χαριτολογώντας όλα αυτά, εννοείται, αλλά το εννοώ ότι ο μικρός το έχει. Σε μπάσκετ, πολύ συνδέεται με χαρακτηριστική ευκολία με το καλάθι. Καλάθι με ταμπλό, 37-40. Ο μικρός έβαλε την Τρέλεμπορ μπροστά με ένα πόντο και ο Δρακόπουλος της έδωσε αέρα τριών. 37-40. Να και συγκεκριμένες προφιές από τον Σταύρο που έχει μπει κατά καλά στην όλη ατμόσφαιρα του παιχνιδιού. Στου τριών πόντων, στο σίδερο, Παύλου το επιθετικό, τον Δρακόπουλο. Εδώ τι ακριβώς έκανε όμως. Κανένας λόγος δεν υπήρχε να γίνει αυτό. Καμία επιμονή στην επίθεση. Δεν γύρισε καθόλου η μπάλα. Κάτω το κεφάλι. Καλοφορείς την μπάλα με τρίπλες. Θα την πάθεις. Ο Γιαννόπουλος μείωσε τη διαφορά στον πόντο. 39-40. Μπήκαμε πλέον στο τελευταίο λεπτό. Ο Νίκος για τρεις. Όχι. Rebound, κάνουν θράψη σε αυτές τις τελευταίες στιγμές του τρίτου δεκαλέπτου. Ο Νίκος θα βάλει και αυτό. Όχι, ο Νίκος δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα. Εντάξει, μπα μπαίνουν κιόλα. Το σημαντικότερο είναι ότι τις παίρνει τις πρωτοβουλίες του. Στόχισε, 8 δευτερόλεπτα, Γιαννόπουλος θα πάρει την προσπάθεια. Τι ακριβώς έκανε τώρα εδώ ο Δημήτρης.
Ο δασδογκλαντοσπίτι του, τέλος τρίτου δεκαλέπτου, 39-40, σωσήν 1 η Πορτογαλή. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει η τελευταία στροφή της ανάμετρησης. Λοιπόν, όλα έτοιμα για το τελευταίο. Δεκάλεπτο. Εδώ που οι δύο ομάδες θα λύσουν τις διαφορές τους. Τζίντζας θα πάρει το φάουλ. Ο Νίκος θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Δεκαεννιά-σαράντα-δύο. Κρατηστείο έξω και στον Νικόλα. Εδώ θα κάνει το φάουλ στον Καλαϊτζόγλου, ο οποίος θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Ένα 42. Ο Καλαϊτζόγλου θα απαντήσει. Η μπάλα θα περάσει εκτός. Αντιαθλητικό δόθηκε στον Νίκο με προφανής πρόθεση να πάει στο μπέκτη κατευθείαν πάνω του. Σταύρου. Κάνει τον λάθος. Ο μικρός για τρεις. Την μπάλα θα έρθει συστημένη στα χέρια του Βαγενά. 41-44. Ο Γιαννόπουλος δεν καταφέρει να μειώσει. Για να δούμε αν ο Παύλου θα δώσει προβάδισμα 5 πόντων για πρώτη φορά. Δεν θα το κάνει. Μανδρώνης θα πάει μέχρι μέσα. Αλέξης διεκδικεί το rebound, αλλά ο Τζίντζας είναι εκεί, δηλώνει παρόν και λέει ένα μεγαλοπρεπέστατο όχι σε όλους, εγώ θα το πάρω. Ναι, μα δεν είδαμε και πού κατέληξε ο Βαγενάς. Παύλου. Πάρει πάλι την μπάλα. Τζίντζας για τρεις από τη γωνία. Ω, τριμποντάρα από τον Νικόλα. 41-47. Δίνει προβάδισμα 6 πόντων. Θα απαντήσω Σταύρου. Ναι, 44-47. Να λοιπόν. Δικό μου το λάθος του Τζίντζα. Ήταν για δύο.
Κούρτου, το παιχνίδι είναι στους δύο πόντους μπροστά η Τρελεμπόρτ. Αλέξη θα κλέψει την μπάλα. Αλλά η Τζόγλου δει τον Αλέξη. Θα πετύχει το καλάθι ο ψηλός και θα φέρει την αναμέτρηση στα ίσα 46-46. Ντέρμπι με τα όλα του, η αναμέτρηση με τα όλα της. Αλλά η Τζόγλου, η μπάλα στο σίδερο. Παύλου το rebound, θα πάρει το φάουλ. Τέταρτο ομαδικό για τους γηπεδούχους. Μόλις ένα οι φιλοξενούμενοι, θα παίξουν και αυτά το ρόλο τους. Όσο οδεύουμε προς το τέλος. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει αρκετή γκρινιά και από τις δύο πλευρές. Τσίντζας έτοιμος ήταν να τον μπουμπονίσει και αυτό, αν έχει υποδεχτεί καλύτερα την μπάλα. Βαγενάς στον Παύλου για τρεις. Επιθετικό rebound, ναι επιθετικό. Ανανεώθηκε ο χρόνος, 14, η μπάλα δεν βγήκε ποτέ έξω. Να πάνε στο οργανωμένοι. Θέλησαν να την τελειώσουν εκεί από το ζωγραφιστό. Δεν δικαιώθηκαν. Γιαννόπουλος. Μπάλα στο σίδερο. Παύλου. Μένει. Καρίσια. Εντάξει. Είναι χαρακτηριστικό του το πάθος. Ο Σεργιόπουλος παίζει με τη φωτιά να δεχτεί τεχνική ποινή. Πάμε σε ένα time out. 46-46, 5-52 για το τέλος. Λοιπόν, όλα έτοιμα για τα τελευταία 5-52. 46-46. Οι ομάδες συμβαδίζουν στο σκορ. Μία μπροστά οι παιδούχοι, μία φιλοξενούμενη, πολύ όμορφη ενέργεια από τον Γιαννόπουλο. Κοιτάξτε τι του κάνει μπάλα. Όμως ο Αλέξης τι έκανε, πήρε το επιθετικό, πήρε νέο επιθετικό. Δεν τελείωσε τη φάση, Μανδρώνης, θα κλέψει την μπάλα. Ο Βρακόπουλος, εντυπωσιακά. Πάρε το φάουλ, πέμπτο ματικό, πάμε για βολές. Έξι, 47. Μετά την μία εύστοχη βολή των τριών πόντων από τον Καλαϊτζόγλου. 49-47. Τρία τρίποντα έχουμε δει σε αυτό το δεκάλεπτο. Μπήκαμε στο τελευταίο, τελευταία 5 λεπτά. Μόλις γυρίζει μπάλα. Παύλου για τρεις, θα απαντήσει. Ναι, το πάμε. Έχουν βρει ρυθμό πλέον, 49-50. Αγώνα πυγμαχίας θυμίζει ο αγώνας. Ένα χτύπημα διαδέχεται το άλλο. Τζόγλου θα πάρει το screen, Γιαννόπουλος για τρεις. Σίδερο η μπάλα. Baseball πάσα στον Παύλου, θα περάσει. Πολύ όμορφο τελείωμα, όχι. Πολύ όμορφη προσποίηση, το τελείωμα δεν ήταν καλό. Μανδρώνης για τρεις, μέσα και αυτό! Μία τρίποντη βόμβα να διαδέχεται την άλλη, βομβαρδισμός τριών πόντων. Ούτε διαγωνισμό να κάναμε.
Τζίτζας. Αστοχός. Στάβει να καθαρίσει. 3:57. Λοιπόν, είμαστε στην τελευταία ευθεία. Αλήξεις για δύο. Θα στοχίσει το ριμπάντο από ποιον, από το Σταύρου. Μανδρώνης. Περιμένει ο Καλαϊτζόγλου, θα πάρει το τρίποντο. Παύλη στο αμυντικό. Τρεκάτε ποδαράκια μου. Βήματα θα δώσει ο Ρεφ. Ο Παύλου δεν έχουμε να την προσάψουμε τίποτα. Νομίζω ότι είναι από τους, αν όχι ο καλύτερος, μέσα στους δύο καλύτερους παίκτες της ομάδας του. Είναι απίστευτη ενέργεια. Στις δύο πλευρές υπάρχει απλά. Κάποιες φορές το γρήγορο με το βιαστικό δεν απέχει πολύ. Οπότε και το λάθος είναι κοντά. Όταν παίζεις σε αυτές τις ταχύτητες και με αυτό το πάθος και με αυτή την ενέργεια και κουβαλάς την μπάλα πολλά μέτρα. Σταύρου, σκορτήσει. Ο Παύλος σε άλλο ένα rebound. Πάει μέχρι μέσα, θα πάρει το φάουλ, θα αφήσει την μπάλα. Θα βάζει εκεί με τον εαυτό του, θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. 3 λεπτά ακριβώς για το τέλος. Μπάλα στο σίδερο. Το 52-50 θα παραμείνει. Θα στοχίσει και στη δεύτερη. Πάρουν το επιθετικό rebound. Ο Μονιός παραλίγο. Για δύο, εύστοχος, 52-52, άλλη μια ισοπαλία στο παιχνίδι. Από τον Δρακόπουλο με κάνω λάθος, αυτός ήταν ο σκόρερ. Παύλου, Γιαννόπουλος ήταν. Σταύρου, πώς μου ήθηκε μας, Σταύρου, να, την πάτσα. Πάλι Σταύρου, Γιαννόπουλος και Καλαϊτζόγλου. Πρέπει να αλλάξουν στυλ. Καταρχήν. Είναι ίδιοι. Λοιπόν, Αλέξη θα κλέψει την μπάλα. Ο ψηλός κάνει παπάδες απόψε. Δεν ξέρω αν θα κερδίσει η ομάδα του ποιος βάσει αριθμό δικαιούται το τίτλο του MVP. Για μένα είναι αυτός. Τι άλλο να κάνει δηλαδή. Τα έχει κάνει όλα. Νέο τρίποντο. Ο 58. 50. Δύο. Διαχειρός Σταύρου στο πιο κρίσιμο σημείο. Τζίντζας. Σαν να ακούγησε και λίγο χέρια ο αντίπαλος. Βάζω φωτιές εγώ. Ο Νικόλας θα πάρει το rebound. Ο Παύλος νέο rebound. Θα πάρει το foul. Από τον Γιαννόπουλο έχω την εντύπωση. 1:30 στο συν 6 γηπεδούχοι. Πάμε σε ένα time out. Λοιπόν, να είμαστε και πάλι εδώ. Παύλου στις βολές. Άκου τον Παύλου στην οχή, θα κρατήσει στην πρώτη, 58-53, στους 5 διαφορά. Σίγουρα θα πιέσουν. Αστοχος στη δεύτερη, το ριμπάντο από ποιον? Από τα χέρια του παίκτη της Τρέλεμποκ θα περάσει έξω. Σύμφωνα με το ρεφ. Γιαννόπουλος θα περάσει στο κέντρο. Θα πάει μέχρι μέσα, θα πάρει το φάουλ. Δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Εντάξει, δικαιώθηκε από την επιλογή του, εγώ δεν θα συμφωνήσω.
Και ποιος είμαι εγώ, θα μου πει τώρα ο Γιαννόπουλος, και θα έχει δίκιο. Απλά είναι η άποψή μου, θα πρέπει να πάει σε πιο αργό τέμπο. Θα βάλει την πρώτη. 59-53, όλα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Και αυτό τον δικαιώνει. Ευστοχώς, Αλέξης, θα πρέπει να βγάλει την μπάλα έξω. Και θα τον κάνει, εντάξει, ο MVP της αναμέτρησης. Μαζί με τα δύο τρίποντα του Σταύρου. Τον έφαγα τον Σταύρου. Έστειλε την μπάλα στα VIP καθίσματα των φιλάθλων της ΑΕΚ. Μόνο που αυτοί δεν παίζουν. Και δεν είναι και εδώ βασικά. Οπότε τι το συζητάμε. Λοιπόν, 1-5. Παύλου. Θα προσποιηθεί, όχι υπό τις καλύτερες προϋποθέσεις ο σουτ. Νομίζω εδώ το εκβίασε. Έπρεπε να γυρίσει μπάλα. Χρόνος υπήρχε. Είναι στις δύο κατοχές στο παιχνίδι. 55 δευτερόλεπτα. Καλαϊτζόγλου κρατάει την μπάλα. Θα κάνει το λάθος. Ο μικρός θα κλέψει. Πάρα πολύ όμορφο καλάθι. 59-55. Καλαϊτζόγλου. Λοιπόν, συνέχεια στο παιχνίδι μας, 59-55, νέο λάθος, έχουν βάλει να μας τρελάνουν. Ο Παύλου θα πάρει το φάουλ, θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές στα 29 δευτερόλεπτα. Νομίζω είναι το δεύτερο λάθος του Καλαϊτζόγλου. Η δεύτερη λάθος πάσα. Θα κρυθούν από αυτές εδώ τις βολές. Εύστοχο στην πρώτη, συγγνώμη. Το 59-55 θα παραμείνει. Θα ήταν τελείως διαφορετικά τα τελευταία 29 δευτερόλεπτα αν ευστοχούσε και στις δύο. Εύστοχο στη δεύτερη. 59-56. Στη μία κατοχή το παιχνίδι. Θα πάνε για φάουλ. Αρχικά να κλέψουν. Γιαννόπουλος. Παραλίγο να κάνει πόδια. Η μπάλα θα περάσει στην κατοχή της Τρελεμπόρκ. 21-9. Κάνουν ό,τι μπορούν οι γηπεδούχοι για να χάσουν το παιχνίδι. Πάμε σε ένα time out. Λοιπόν, όλα έτοιμα για τα τελευταία 21 δευτερόλεπτα, 21-9 για την ακρίβεια. Για να δούμε. Θα πάνε για τρίποντο, είναι σίγουρο. Ο Δρακόπουλος θα το πάρει. Άστοχος, airball. Από τα χέρια του Μονιού θα περάσει μπάλα εκτός. 17-8. Νέο time out. Διότι τα λάθη εκεί γίνονται τα περισσότερα. Στην προσπάθεια να περάσει στην πίεση στο πρώτο μισό. Λοιπόν, Γιαννόπουλος. Δεν θα του γίνει φάουλ, θα του γίνει στα 14-5. Θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Το μαδικό δεν υπάρχει δικαίωμα για ελεύθερες βολές. Αυτό το οποίο αν κυνηγούσαν το σκορ δεν θα τους βοηθούσε. Τώρα είναι υπέρ τους που τους κυνηγάνε. Μαυρώνης, ο χρόνος κυλάει. Θα του γίνει φάουλ στα 12 δευτερόλεπτα. Πέμπτο μαδικό, τώρα έχουμε βολές. Ευστοχή και στις δύο. Το παιχνίδι γίνεται παιχνίδι δύο κατοχών σε 12 δευτερόλεπτα. Το πράγμα δυσκολεύει πολύ για την Τρελεμπόρκ. Εξοχή στην πρώτη. Το ίδιο κάνει. 60-56. Παγενάς θα πάει μέχρι μέσα, 5 δευτερόλεπτα, Παγενάς για 3, Μονιός, τέλος παιχνιδιού, 61-56, το τελικό σκορ
Οι γηπεδούχοι θα πάρουν την έκτη νίκη για την διοργάνωση της Development, για το πρωτάθλημα της Development. 61-56 το τελικό σκορ.